Γεια σας! Είμαι εδώ να σας μιλήσω για ένα καινούριο ιστότοπο που λέγεται My Language, που εννοεί η γλώσσα μου. Σε αυτό το ιστότοπο θα βρείτε πληροφορίες για θέματα για της κουζίνας, το κήπο, γεωγραφία, ιστορία, αγορές και ό,τι άλλο θέλετε να κοιτάξετε. Αφού και εγώ βρήκα μια συνταγή για οχταπόδι κοκκινιστό. Να πάτε σε αυτό το website, θα δείτε τι εύκολο είναι να βρείτε αυτές τις πληροφορίες. Μόνο πατάτε το κουμπάκι του ποντίκιου και όλα αυτά θα έρθουν στο κομπιούτερ. Να πάτε να δείτε τι ωραίο είναι και να το πείτε σε όλους τους φίλους σας και τους συγγενείς. Ευχαριστώ που με ακούσατε σήμερα. Γεια σας!